μπορώ, δεν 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 μπορώ. Δεν τους αντέχρεπε, θέλω, θέλω, θέλω να τους πιάσω όλους, έναν, έναν, τους καλυδώσω. Έχω αρχίσει να τους βλέπω στον ύπνο μου, το καταλαβαίνεις. Χθες όλη νύχτα προσπαθούσε να μπει μέσα στο όνειρό μου Βενιζέλος. Και όπως είναι και χοντρός δε χώρα, γη μου και έτσι. Μέσπρωνε. Πήγε να δω εγώ το όνειρό μου το κανονικό και μέσπρωνε αυτός. Δεν με αφήσει εδώ το όνειρο, εγώ το... Τι? Τι. Τι πήγαινες να δεις εσύ? Τι πήγε να δω, το όνειρο αυτό που ήταν, αυτό που πρόβλημα αυτός, που να ξέρω. Ό,τι είχε έβλεπα. Έβλεπα μια Βραζιλιάνα, που τον κούναγε έτσι, ξέρεις πως τον κούναν αυτές. Πώς δεν ξέρω, Μίτσο μου γυναίκα είμαι, λίμωνο. Ακριβώς, είσαι γυναίκα λίμωνο που λένε. Αλίμωνο σε αυτό που σε έχει. Γυναίκα λίμωνο. Εγώ αν θες να ξέρεις, τον κουνάω με πιο χάρη. Τέλος πάντων. Βγαίνει. Άστα, άστα. Δοκιμάσαι μια άλλη χρονιά, δεν είναι φέτος. Τέλος πάντων, το δικό σου τον είχα δει πολλές φορές στο ξύπνιο και φαίνεται ο οργανισμός με αντέδρασε και εμφανίστηκε ένας άγνωστος κόλλος. Της Βραζιλιάνας, τι να κάνω εγώ. Και πώς βρέθηκε η Μίτσο με Βραζιλιάνα στο όνειρο? Η Βραζιλιάνα, πώς βρέθηκε ο Βενιζέλος. Τι δουλειά έχει ο Βενιζέλος στο δικό μου το όνειρο, μπορεί να μου πεις εμένα τι ήθελε. Ο Βενιζέλος μιλάει πρωί, μεσημέρι, βράδυ στην τηλεόραση. Λογικό είναι να τον δει στον ύπνο. Τα όνειρα δεν έχουν λογική, Ρενίτσα. Τα όνειρα είναι παράλογα. Διότι εγώ στο όνειρό μου ήμουν στο καραβάλι της Πάτρας. Λογικό. Πού είναι το λογικό, πώς βρέθηκα εγώ στο καραβάλι της Πάτρας? Πώς πήγα, αφού έχω 13 ευρώ στην τσέπη. Εγώ έχω λεφτά να πάρω βενζίνη να πάω. Πού κατεβαίνουν όλες οι οικογένειες, κοιτάνε το αυτοκίνητο, το καμαρώνουν και ξανεβαίνουν απάνω. Συνήθως θα κάνουμε γιορτή αυτοκίνητο, δεν περιμένουμε να κάνουμε. Μπίπ, μπίπ, θα ξανεβαίνουν πάνω. Πού το βρίσκει το λογικό, εσύ να βρεθώ εγώ στην Πάτρα? Τέλος πάντων, πας λοιπόν στην Πάτρα. Ονειρικός. Ούτε ιδιώδη, ούτε τίποτα. Και εκεί λοιπόν πέφτει από το καραβάλι, με βλέπει από πάνω από το άρμα μια Βραζιλιάνα, εγκαταλείπει το άρμα της και έρχεται κατά πάνω. Διάλεξε εμένα ανάμεσα σε όλο το πλήθος. Άτυχε καημένη Βραζιλιάνα. Γιατί άτυχε? Γιατί τόσο πλήθος. Να πάει να διαλέξει αυτόν που δεν του σηκώνεται. Περίμενε, μην βιάζεσαι αμέσως. Μ' αρπάσει που λες, να τη φωνάζω και σε παρακαλώ, είμαι παντρεμένος. Και την έχεις δει τη γυναίκα μου, δεν έχεις δει την Ελενίτσα. Και γι' αυτό τα κάνεις αυτά, της έλεγα εγώ. Ναι. Αυτά φαίνονται πάρα πολύ λογικά για τόσο παράλογο όνειρο. Η αλήθεια δεν είπα τίποτα. Στο όνειρο ήμουν ανύπατρος και για την ακρίβεια η Βραζιλιάνα πήρε τη βέρα και μου την πέρασε έξω το ξέρεις. Τελείωνε, γιατί μετά θα σου πω κι εγώ το δικό μου το όνειρο. Δεν μ' άρεσε αυτό που είπες. Συνέχισε. Δεν μ' άρεσε καθόλου αυτό που είπες. Έλα, ήταν σαν απειλητικό αυτό, ήταν σαν χρεοκοπία κάπως που το κάνεις. Όχι, όχι, λέγεσαι. Και αρχίζει λοιπόν να μου του κουνάει αυτή με τέτοια ταχύτητα. Πώς έχουν τα καινούργια μέτρα από την κυβέρνηση, δεν τα προλαβαίνεις. Να το επικουρικό, να η σύνταξη, να ο μισθός, να το δώρο. Είχα σχεδόν να λιθωρήσει. Να του κουνάει μια το ένα, μια το, μια το, μια το. Και όπως έχω συστήσει εγώ, χώνει το μαύρο του χέρι μέσα στο βρακί μου. Ναι. Και μου αρπάζει τον επαμεινόντα μου και τον εξαφανίζει μέσα στην κρυψόνα της. Δεν μου λες, όρθιος ο επαμεινόντας. Όρθιος, όρθιος. Και άρπαξε αυτή τον όρθιο και μ' άφησε μένα τον καθιστό. Γι' αυτό σου λέω, μην βιάζεσαι να την πεις άτυχη. Και την ώρα που τρέχω εγώ πίσω από την Βραζιλιάνα να τη πάρω πίσω τον επαμεινόντα μου, αρχίζει να μπαίνει ο Βενιζέλος στο όνειρο. Και να θέλει να με εξηγήσει γιατί μέσα από τη δεύτερη χρεοκοπία. Φρε, φύγει, του λέω, έχω τη Βραζιλιάνα. Τίποτα, φύγει, τίποτα. Να τρέχω εγώ να τρέχει η Βραζιλιάνα, να τρέχει η Βενιζέλος, να με σπράχνει. Έχει και αγωνία τώρα. Ναι, και εγώ πάω να ρίξω μια σποξιά στο Βενιζέλο, τρώω μια κουλιά από τον μπάγκαλο. Πώς βρέθηκε ο μπάγκαλος μέσα στον ύπνο? Μήπως ήταν καμιά ψυσταριά εκεί δίπλα. Όντως. Τώρα που το λες το όνειρο, έχει μια ψυσταριά που ψήνει λουκάνικα. Και τελευταία στιγμή εμφανίζει τη Βραζιλιάνα και μου αφήνει να το πιστεύει στον κόλο της. Αμανάτ και φεύγει. Στα χέρια σου πάνω. Πάω στα χέρια, σπαρταριστώ, σπαρταρά. Πόσο θα πιάσει ψάρι, να έχω τον κόλο της να μου φεύγει, να γλιστάει. Δεν μπορώ να τον κρατήσω. Εντάξει, ντρεπόμενο γιατί με κοιτάζει κιόλα με τον ξέρω κόλο. Πατριμένο άνθρωπο, σπαρταριστώ. Και εμφανίζει τον Παπανδρέο, πώς βρέθηκε αυτό στο καραβάνι. Αυτός δεν έχει δουλειά τώρα. Όλο σε τέτοια θα πηγαίνει. Καρναβάλια, πανηγύρια, σε κανένα γάμο, σε καμιά βάφτιση. Και με βλέπει ο Παπανδρέο με τον κόλο στο χέρι, γιατί μου λέει το αυτή. Κόλοι υπάρχουν, επαμεινέοντε όρθιοι δεν υπάρχουν.